Γεια σου και καλώς ήρθες στο εργοτάξιό μας. Σε αυτό το βίντεο θα μάθεις τους βασικούς κανόνες ασφάλειας και υγείας που πρέπει να γνωρίζεις για να είσαι ασφαλής και υγιής όσο εργάζεσαι και διακινείσαι στο εργοτάξιο. Υπάρχουν ειδικά διαμορφωμένοι διάδρομοι για τους πεζούς αλλά και για τα οχήματα. Όταν μπαίνεις στο εργοτάξιο, φρόντισε να ακολουθείς τις απαραίτητες σημάνσεις για την δική σου ασφαλή μετακίνηση. Πρώτες βοήθειες και πυρασφάλεια. Το φαρμακείο είναι τοποθετημένο στο γραφείο του εργοταξίου και τα ονόματα των ανθρώπων που μπορούν να προσφέρουν πρώτες βοήθειες είναι αναρτημένα στην είσοδο και στους χώρους εστίασης του εργοταξίου. Σε περίπτωση ατυχήματος που χρειάζεται πρώτες βοήθειες, μην πανικοβληθείς και κάλεσε αμέσως πρώτο βοηθό. Οι πυροσβεστήρες βρίσκονται σε διάφορα σημεία του εργοταξίου, όπου θα δεις και τη σχετική σήμανση. Χρησιμοποίησε τους πυροσβεστήρες μόνο αν υπάρχει φωτιά και για κανέναν άλλο λόγο. Αν υπάρξει κάποιο περιστατικό που χρειάζεται εκένωση του εργοταξίου, για παράδειγμα φωτιά ή σεισμός, θα ακούσεις τον χαρακτηριστικό ήχο της σιρήνας. Και όλοι πρέπει να συγκεντρωθείτε αμέσως στο σημείο έκτακτης ανάγκης. Τα σημεία έκτακτης ανάγκης αναγράφονται στο χωροταξικό του εργοταξίου, το οποίο είναι αναρτημένο στην είσοδο και στους χώρους εστίασης. Κίνδυνοι ηλεκτροπληξίας. Όλα τα καλώδια των εργαλείων και των μηχανημάτων πρέπει να είναι σε άριστη κατάσταση και να μην είναι φθαρμένα ή τυλιγμένα με μονοτική ταινία. Αν παρατηρήσεις φθορά σε κάποιο καλώδιο, μην προσπαθήσεις να το φτιάξεις μόνος σου, αλλά ενημέρωσε αμέσως τον υπεύθυνο του εργοταξίου. Για τα εργαλεία και τα μηχανήματα, να χρησιμοποιείς πάντα τα στοιχεία ασφαλείας και τις οδηγίες χρήσης που παρέχονται. Όταν τελειώσεις την εργασία σου, αποθήκευσε τα εργαλεία σου με ασφάλεια στους ειδικά διαμορφωμένους χώρους αποθήκευσης. Τα σκορπισμένα εργαλεία είναι κίνδυνος για όλους. Ικριώματα. Ποτέ μην χρησιμοποιείς ικριώματα που δεν έχουν όλα τα απαραίτητα στοιχεία ασφαλείας. Αν δεις κάποιο ικρίωμα που δεν είναι σωστά συναρμολογημένο, σταμάτα και ενημέρωσε τον υπεύθυνο, ώστε να κάνει τις απαραίτητες διορθώσεις. Η ασφαλειά σου είναι πιο σημαντική από κάθε προθεσμία. Χώροι εστίασης. Οι ειδικά διαμορφωμένοι χώροι εστίασης σημειώνονται στο χωροταξικό του εργοταξίου, στην είσοδο και στους χώρους εστίασης. Τουαλέτες έχουν τοποθετηθεί σε διάφορα σημεία για την διευκόλυνσή σου. Παρακαλώ, χρησιμοποίησε τους κάδους απορριμμάτων που παρέχονται. Μην πετάς σκουπίδια στο έδαφος. Μέσα ατομικής προστασίας. Πρέπει πάντα να φοράς κράνος, γυλαίκο και παπούτσια ασφαλείας όσο βρίσκεσαι στο εργοτάξιο. Πιθανόν να χρειαστείς επιπρόσθετα μέσα ατομικής προστασίας, όπως οτοασπίδες, ζώνες ασφαλείας κτλ. Θα ενημερωθείς από τον υπεύθυνο του εργοταξίου πριν την έναρξη των εργασιών σου. Κλείνοντας, αν παρατηρήσεις οτιδήποτε που θα μπορούσε να βελτιώσει την υγεία και την ασφάλεια στο εργοτάξιο, επικοινώνησε αμέσως με έναν υπεύθυνο ή να γίνει αναφορά στην Επιτροπή Ασφάλειας και Υγείας. Η ασφάλεια είναι ευθύνη όλων μας.